Μπράβο. Μετά. Και τώρα θα τους πατήσουμε πάνω στα τους και θα κάνουμε και τον γύρο του τραπεζιού. Ναι. Οι παπάδες μπροστά, τι είπαμε ότι θα τραγουδάτε. Ισαΐα χόρευε. Ποιος λέει το ψαλτί? Τα παραρυφάκια πίσω από το γαμπρό. Λέγε, Κατερίνα. Σωστά. Ισαΐα χόρευε. Έλα, Δημήτρη, τώρα ναι, τώρα θέλουμε. Δημήτρη, τώρα Λέγε, θέλουμε. Κατερίνα, εσύ που ξέρεις, το ξέρεις. Έλα, Δημήτρη, τώρα. Δεν το έγραψα και αυτό δεν μπορούσα να το γράψω, ένα εξηλικό ύμνο. Μπάστα. Η κυρία Μαρίνα πρέπει να είναι. Υπάρχει ένα. Μπάστα, τι να ναι. Πρέπει να τους το μάθουμε τον ύμνο, τουλάχιστον μάθουμε το παιδί. Εσείς από πίσω οι δύο με το ρίζια, τα ρίζια εσύ από πίσω. Τα ρίζια, συγγνώμη, πού τι να πρωτοκάνω. Παιδιά, κάποιος τα ρίζια να φέρει, να πετάμε τα ρίζια. Μπροστά, εσείς πίσω. Δεν τα λέμε αυτά. Πιο πίσω. Πιο πίσω. Εσείς θα είστε μπροστά. Για να πετάξει τα ρίζια στο γαμπρό. Πετάτε. Πίσω, εσείς. Πάτε λίγο, πίσω. Πετάτε να πετάτε ρίζια, ελάτε όλοι. Εσείς δεν παίρνετε, εσείς από πίσω το ζευγάρι. Έλα. Πίσω, πίσω. Μόλις περάσει το ζευγάρι, θα κοιτάξετε το ρίζι. Αντώνη. Πίσω είπα.